Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους, με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να δούμε το προσωπικό σας μήνυμα και τις εκπλήξεις της εβδομάδας φυσικά. Για το προσωπικό σας μήνυμα θα επιλέξετε ροζ χαλαζία, αμέθιστο, λευκό χαλαζία. Πάμε όμως πρώτα να ξεκινήσουμε με τις εκπλήξεις της εβδομάδας. Μηνυματάκι, πολύ σημαντικό μηνυματάκι, διότι η απεικόνηση παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι αυτός ο κύριος είναι καθιστός, έχει πετάξει κάτω 9 ραβδιά και κρατάει μόνο ένα ραβδί. Όσοι λοιπόν από εσάς από αγάπη και καλοσύνη και νιάξιμο και φροντίδα θέλετε να παίρνετε τα βάρη των άλλων ανθρώπων, ακόμα και αν είναι αγαπημένοι σας, ακόμα και αν είναι συγγενείς σας, ακόμα και αν είναι τα ίδια σας τα παιδιά, να ξέρετε ότι δεν βοηθάτε έτσι κανέναν. Ούτε τα παιδιά σας, ούτε τους αγαπημένους σας, ούτε τους συναδέλφους, γιατί όταν το κάνουμε αυτό, το κάνουμε παντού. Δεν το διαχωρίζουμε. Ο καθένας μας πρέπει να σηκώνει τα δικά του τα βάρη. Να είναι υπεύθυνος για τον εαυτό του. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί δυστυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι, αυτό που δυσκολευόμαστε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στη ζωή μας, είναι το να έχουμε την ευθύνη του εαυτού μας. Άρα λοιπόν σκεφτείτε το για λίγο, φυσικά εννοείται πάντα, εσείς θα κάνετε αυτό που θέλετε και αυτό που αγαπάτε. Εγώ απλά σας λέω έτσι τη δική μου τη συμβουλή με πολύ αγάπη. Για να δούμε τώρα τις εκπλήξεις της εβδομάδας. Γιατί, να πω και το γιατί, δεν το είπα, γιατί είναι σημαντικό το γιατί. Γιατί αυτό που θα κάνετε είναι να εξαντληθείτε εσείς. Και βεβαίως δεν βοηθάτε και τους άλλους να αναλάβουν τις ευθύνες τους, αλλά προπάντων για εσάς τους ίδιους. Θα νιώσετε υπερβολική εξάντληση, κόπωση. Είναι η κάρτα και της υπερκόπωσης, να ξέρετε. Άρα πρέπει εσείς πρώτοι να φροντίζετε τη σωματική και την ψυχική σας υγεία. Γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς το σώμα μας αντιδρά. Και γι' αυτό έχουμε γεμίσει και με τόσα πολλά αυτοάνοσα. Ένα πολύ στενάχωρο γεγονός τα τελευταία χρόνια. Όσο περνά λοιπόν από το χέρι μας και όσο μπορούμε, θα πρέπει αυτό κάπως να το ισορροπήσουμε. Πάμε τώρα, ευχάριστες εκπλήξεις θέλω. Δεν μ' ακούνε οι καρτούλες σήμερα. Λοιπόν, εδώ. Έχουμε μία κάρτα πολέμου, έχουμε νικητών και νικημένων και έχουμε πιθανότατα και κάποιους ίσως χωρισμούς. Μπορεί να υποθούν και σκληρά λόγια. Δεν σημαίνει κατά ανάγκη στα αισθηματικά. Μπορεί σε οτιδήποτε, μπορεί στη δουλειά σας, μπορεί οπουδήποτε. Εγώ εύχομαι πουθενά βέβαια, εννοείται αυτό. Αλλά αν μία υπόθεση που δεν κερδίσατε αυτή τη μάχη, σας απασχολεί ακόμα πάρα πολύ και σας τρώει την ενέργειά σας, να ξέρετε ότι η κάρτα συμβουλεύει να κάνετε έναν απολογισμό, να δείτε δηλαδή με ψυχραιμία, έχουμε σπαθιά εδώ, έχουμε τη λογική και όχι συναίσθημα, πίσω το συναίσθημα, με τη λογική σας να σκεφτείτε, μπορώ να την κερδίσω αυτή τη μάχη? Αν μπορείτε, αν πιστεύετε πραγματικά με τη λογική ότι μπορείτε,
ανασυντάξτε δυνάμεις και ξαναδώστε τη. Αν όμως με τη λογική σας καταλαβαίνετε ότι δεν μπορείτε να την κερδίσετε, η κάρτα σας συμβουλεύει να μην σπαταλάτε άλλο την πολύτιμη ενέργειά σας σε αυτή την υπόθεση. Ασχοληθείτε με κάτι πιο ευχάριστο και καλύτερο για εσάς. Για να δούμε τη δεύτερη καρτούλα μας. Ορίστε, μάλιστα, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ ωραία καρτούλα, μεγάλη αρκάνα, είναι η δύναμη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Η κάρτα υποδεικνύει τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής, γιατί φυσικά το λιοντάρι δεν μπορούμε να το κερδίσουμε με τη σωματική μας ρόμη, το καταλαβαίνετε. Όμως η γυναίκα, επειδή έχει πάρα πολύ υπομονή και επιμονή, καταφέρνει να τη θασεύσει το λιοντάρι. Και για να το συνδέσω και με την προηγούμενη καρτούλα, να σας πω ότι κάποιες φορές η κάρτα εδώ μπορεί να συμβολίζει και την... δεν το πιστεύω, μου φύγει η λέξη. Λοιπόν, την ανακοχή, τη συμφιλίωση, τη βρήκα τη λέξη. Λοιπόν, μπορεί να συμβολίζει τη συμφιλίωση με κάποιον άνθρωπο που μπορεί να έχετε παρεξηγηθεί. Για κάποιους άλλους βεβαίως μπορεί το μήνυμα να είναι ότι μπορεί να νιώθετε ότι δεν έχετε δυνάμεις. Ότι είστε πολύ εξαντλημένοι, πολύ κουρασμένοι, πολύ ταλαιπωρημένοι, πολύ όλα στο πολύ, τα αρνητικά. Και η κάρτα έρχεται και λέει ότι έχεις τη δύναμη μέσα σου, αρκεί να μπορέσεις να την ανακαλύψεις και πάλι. Επίσης, βεβαίως, όπως σας είπα, πάντα μιλά για την εσωτερική μας δύναμη και μας προτρέπει να αναγνωρίσουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας και να μην γινόμαστε έρμεος σε αυτά. Αλλά εμείς να κατευθύνουμε τη ζωή μας. Σίγουρα για να εμφανιστεί η κάρτα, για όσους από εσάς ισχύει αυτό το μήνυμα, έχετε τη δύναμη, που φυσικά όλοι έχουμε τη δύναμη μέσα μας. Φοβερό, δεύτερη κάρτα μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, λοιπόν με τον Ερημίτη που είναι ο σοφός δάσκαλος που μέσα από την απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Και φυσικά μέσα από αυτήν την εσωτερική διαδρομή εννοείται ότι ανακαλύπτουμε και πάλι τη δύναμη μέσα μας και όχι μόνο. Κάνουμε πολύ σημαντικές συνειδητοποιήσεις. Αποκτάμε σοφία, γιατί η σοφία έρχεται στον καθέναν μας τη σωστή στιγμή. Ούτε διδάσκεται, ούτε μεταβιβάζεται. Παρόλα αυτά όμως, όταν στρεφόμαστε προς τα μέσα μας και αναζητάμε την αλήθεια, αναγνωρίζουμε τον εαυτό μας πολύ καλύτερα και φυσικά συνειδητοποιούμε και πόσο πολύ δυνατοί είμαστε και πόσες πολλές φορές στη ζωή μας έχουμε καταφέρει να ανταπεξέλθουμε σε μεγάλες δυσκολίες και να τα έχουμε βγάλει πέρα παλικαρίσια. Λοιπόν, απ' όλα έχει εβδομάδα και μάχες, έχει και συμφιλιώσεις, έχει και μοναχικότητα έχει. Εκπλήξεις δεν βλέπω, η αλήθεια είναι να το πω αυτό, αλλά όσοι είστε μαζί μου καιρό ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι πολλές φορές μπορεί να βάλουμε ένα θέμα για ένα άνοιγμα και να μην έχουμε την ανταπόκριση που περιμένουμε, να θέλουν οι καρτούλες να μας στείλουν κάποια άλλα μηνύματα και φυσικά εννοείται είναι κάτι που πάντα το σέβομαι απόλυτα. Αυτές λοιπόν οι ενέργειες για την εβδομάδα μας. Μια χαρά είναι παιδιά η δύναμη, έτσι, είναι τεράστια ιστορία το να συνειδητοποιούμε πόσο δυνατοί είμαστε. Πάμε τώρα να περάσουμε να δούμε και το προσωπικό σας μήνυμα. Για να δούμε τι θα δούμε.
Λοιπόν, πρώτη καρτούλα, ανοίγουμε εδώ. Παιδιά, τι ωραία κάρτα που έχετε. Τι ωραία, τι υπέροχη κάρτα. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς και ειλικρινά το εύχομαι για όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, αλλά και για όλους μας και για όλο τον κόσμο. Η αίσθηση αυτή της σταθερότητας, της ασφάλειας, της σιγουριάς, αυτό το πιάνο λιμάνι, πόση γαλήνη φέρνει στη ψυχή μας. Τι υπέροχη κάρτα, θα πω άλλη μία φορά, η Άγκυρα, που ξέρετε πάρα πολύ καλά πόσο σημαντική είναι η Άγκυρα, έτσι, για ένα πλοίο. Λοιπόν, οπότε είναι σαν, για τον καθέναν σας βεβαίως, κάτι διαφορετικό. Για κάποιον μπορεί να είναι ότι θα βρείτε επιτέλους μία λύση στο πρόβλημά σας. Για κάποιον άλλον μπορεί να είναι ότι θα συμφιλιωθείτε, για να κάνουμε σύνδεση και με τις πρώτες ενέργειες που είδαμε για την εβδομάδα μας, θα συμφιλιωθείτε με κάποιον άνθρωπο έτσι που είχατε έρθει σε κόντρα, σε ρήξη. Και αυτό πάρα πολύ ωραίο είναι. Μπορεί επιτέλους να πάτε σε μία δουλειά που θα νιώσετε εκεί ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, ότι πιάσατε το λιμανάκι σας. Μπορεί κάποιοι άλλοι να μετακομίσετε σε ένα δικό σας σπίτι, γιατί όχι. Εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Ό,τι και αν είναι, ό,τι και αν αφορά, έχετε μια εξαιρετική κάρτα και να χαρείτε αυτό το υπέροχο συναίσθημα. Πάμε να δούμε τη δεύτερη καρτούλα μας. Τι λες τώρα, τι γίνεται εδώ, μου έχετε κρύψει πράγματα μου φαίνεται, έτσι. Λοιπόν, εγώ νόμιζα ότι τα λέμε όλα μεταξύ μας. Τι γίνεται εδώ, ποιο είναι αυτό το παλικάρι με το κόκκινο το τριαντάφυλλο που κοιτάει προς το μέρος σας. Κάτι λοιπόν γίνεται αυτή την εβδομάδα για εσάς, ή θα έχετε μία καινούρια γνωριμία, ή κάποιος άνθρωπος που ήδη υπάρχει στη ζωή σας είναι πολύ πολύ πιθανόν να σας εξομολογηθεί τον ερωτά του. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα και όλα να είναι για καλό. Πάντως κάτι έχετε να περιμένετε στα αισθηματικά σας. Πάμε να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Μάλιστα, πολύ ωραία καρτούλα έχετε και εσείς εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί σήμερα 3 στα 3 τα μηνύματά σας είναι πολύ όμορφα, πάρα πολύ θετικά. Το καταλαβαίνετε όλοι και μόνο από την εικόνα εδώ με τα πουλάκια. Τι ωραίες ειδήσεις που θα έχετε. Μπορεί κάποιοι να περιμένετε αποτελέσματα εξετάσεων. Μπορεί κάποιοι να περιμένετε ένα τηλεφώνημα, ένα μήνυμα. Κάτι της, έτσι. Λοιπόν, φαίνεται ότι αυτή την εβδομάδα θα έχετε αυτό που περιμένετε, μία πολύ όμορφη, πολύ ευχάριστη είδηση και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Αν σας άρεσε το βίντεο να θυμηθείτε να πατήσετε ένα like και καλή και ευλογημένη εβδομάδα σε όλους. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.